Ναι. Έχω τον αυτό μου έλυσε. Ναι. Ξύπνα νωρίς και με χάλια χωρίς ύπνο. Τελικά θα φάω αργά με τον άδερφο για δείπνο. Που να ξέρω ότι το μενού θα έχει κόκαλα. Το μπιφτέ και βγάλε πόδια και εγώ δεν το φάγα. Όλα στραβά Χριστάρα πήγαν όλα σκάρτα. 21 έχει ο μήνας και δεν έχουμε ούτε κάρτα. Καλύτερα να ξύπναγα αύριο, καλύτερα. Και να τρώγα 5 μπιφτέ από 2 περίπτερα. Γαμώ την τύχη μου, σκατά κι αυτή η τρίτη μου. Πώς να τη χαρακτήριζα, γαμώ την καταδίκη μου. Γαμώ την τύχη μου, σκατά κι αυτή η τρίτη μου. Πώς να τη χαρακτήριζα, γαμώ την καταδίκη μου. Μου λένε όρμα τους, γάμα την εικόνα τους. Πώς θα τη χαρακτήριζα, φαγητό για τσόκλανους. Δεν έχει χρήμα, αναμφίβολο το αύριο. Με τρίματα μπιφτέκια πιο καμένα κι απ' τον άλλη. Ήταν η μέρα μου στραβά, χαμένο στην υδρόγειο. Έκαψα το κρέας με ανύχτα στη Μεσόγειο. Κάτι στο σιρτάρι που δεν βρήκα μια πετσέτα. Να τραβάω τα μπιφτέκια και να καίγομαι. Αταξίες με το μηχανάκι έτρεχε. Δεν έχει εξάρι για τη τύχη του τον έχεσαι. Βάλε μια κόλλα στο τραπέζι να χωνέψουμε το σάπιο φαγητό που το delivery μας έφερε. Κι έχω μια τύχη κρυμμένη στην κουζίνα μου. Γαμώ την καταδίκη μου, φωνάζω για την πείνα μου. Δεν έχει τέλος με χαρούμενα λουλούδια. Μόνο άψητες πατάτες να μυρίζουν σαν τα αρχίδια μου. Κι όλα καλά, η νύχτα έχει βάσανα. Τσιγάρα καπνισμένα θα καπνίσω από το πάτωμα. Είπα στο Μίτσο πως και πάλι αποτύχαμε. Μετρώντας τα λεφτά μου, μετρώντας τα 20 λεπτά. 21η του Νοέμβρη. Φαγητό για τσόγλα. Πώς θα τη χαρακτήριζα, φαγητό για... Γαμώ την τύχη μου, σκατά κι αυτή η τρίτη μου. Πώς να τη χαρακτήριζα, γαμώ την καταδίκη μου. Γαμώ την τύχη μου, σκατά κι αυτή η τρίτη μου. Πώς να τη χαρακτήριζα, γαμώ την καταδίκη μου. Μου λένε όρμα τους, γάμα την εικόνα τους. Πώς θα τη χαρακτήριζα, φαγητό για τσόκλανους. Δεν έχει χρήμα, αναμφίβολο το αύριο. Με τρίματα μπιφτέκια πιο καμένα κι απ' τον άλλη μου.